Έλα ρε Ιορδάνη, βάζεις το γάτι στο στόμα. Ντροπή. Θέλω να του να μπει μέσα στο χέρι. Δεν του κόλλει τι περίπτωση λόγω. Ο πελάτης. Πελάτης. Για να δούμε τώρα στην Λαμάρα. Η γυναίκα του πελάτη. Κι άλλος πελάτης. Και η γυναίκα του άλλου πελάτη. Ένα κάπου που θέλεις κανονικό κράτος. Το ρισκάρω λες. Δεν μας τα εμπιστοσύνη. Λαμάρα. Ωραία. Αφεντικό περί κρέπας κάνει κρέπα. Δεν είναι κανονικά αυτό το κρεπάτι. Σοβαρός ρε. Δάνει εδώ γιατί μας πισάει το ρακτείο. Μια χαρά την κάνει ρε. Για να τον βάλουμε στην παραγωγή. Διακρίνουμε μια σοβαρότητα. Μια χαρά την κάνει, Θα το μέσα. Δεν είναι πιβάτη την πελάτη, δεν Όχι, άκουσέ με λίγο, άκουσέ με λίγο. Όχι έτσι, ίσια. Έτσι, μπράβο. Γύρνα το. Πού παίρνω ρε παιδιά, δεν την πήρα την τούμπα, τροπή. Δεν το χρωματάκι που πήρε. Κόλλε, γερό χρώμα. Σπέτσια, Λαμάρα. Τι να βάλουμε, κύριε Κόλλε, τι να Πάρε στέλνε να μας. Σμόκι κάντον. Κάτσε κόλλε το κόλλε για βρέμος. Δεν τι γίνει. Τάκη, δεν θες πολύ βαρύνα είναι, θα σου βάλω καλοπούλα. Θα σου βάλω κουτουπουλάκια στη βάλω, τι μου σάρες. Κουτουπουλάκια δεν θα του ψηφώ. Κάνει μία που να κοστίζει 100 ευρώ. Το ψηφώ, θα βγαίνει, θα βγαίνει, τι να κάνει. Το ψητό, Ψητό, βάλω το ψητό. Πολύ μεγάλο είναι το βίντεο, δεν θα ανεβεί, γι' αυτό θα το διακόψω.